Smoke on the Water, a Fire in the Sky. Μεγάλη επιτυχία των Purple αυτή. Ο καπνός στο νερό και η φωτιά, ξέρετε, αντανακλούσε ως εικόνα πάνω στον ουρανό. Εμείς έχουμε τα μεθεόρτια της φωτιάς. Διαβάσαμε λοιπόν ένα σχετικό άρθρο για ένα καμπανάκι, καμπάνα, εγώ διαφωνώ με τον τίτλο που διάβασα, την οποία κρούει ένας άνθρωπος που ξέρει για ποιο πράγμα μιλάει. Ο άνθρωπος αυτός είναι ο κύριος Ανδρέας Καζαντζίδης, είναι καθηγητής εφαρμοσμένης φυσικής και διευθυντής φυσικής της ατμόσφαιρας του Πανεπιστημίου Πατρών και προειδοποιεί ότι θα πρέπει να κοιτάξουμε τις επιπτώσεις και την κλιματική προσαρμογή της Πάτρας μετά από αυτές τις μεγάλες φωτιές. Τι σημαίνει αυτό και τι μπορούμε να κάνουμε, γιατί είναι πιθανόν μερικά να μην τα κάνουμε. Θα μου πεις γιατί το λες αυτό. Θα προκύψει στη συζήτηση. Κύριε καθηγητά, κύριε Καζαντζίδη, καλό σας απόγευμα, καλή εβδομάδα, καλώς ήρθατε στο Πρώτο. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, για πείτε μας το ότι σβήσαμε αυτές τις φωτιές. Ξέρουμε βέβαια την καταστροφή, το φυσικό περιβάλλον κτλ. Αυτές οι αλλαγές στο κλίμα ή στο μικροκλίμα, δεν ξέρω και ποιοι είναι οι σωστοί όροι, γιατί πολλές φορές αυτά εμείς τα χρησιμοποιούμε λίγο μπακαλίστικα. Είναι σοβαρές, δημιουργούν κινδύνους για τους ανθρώπους πρωτίστως τώρα τον καιρό που θα ακολουθήσει. Υπάρχουν δύο θέματα. Ένα είναι λίγο η ποιότητα αέρα, ναι, που έχει σχέση με το τι αναπνέουμε, και ένα άλλο έχει σχέση με το πώς θα διαμορφωθούν οι κλιματικές συνθήκες στο μέλλον και πόσο θα αλλάξει η ζωή μας σε ένα περιβάλλον το οποίο πια δεν είναι το ίδιο. Τόσο πολύ δηλαδή, όταν λέτε αλλαγές που θα έχουν επιπτώσεις στη ζωή και την καθημερινότητα των ανθρώπων? Κοιτάξτε, να σας πω τι εννοώ. Εννοώ ότι σίγουρα για τους ανθρώπους οι οποίοι ζούσαν πολύ κοντά στις περιοχές που επλήγησαν, η ζωή τους τα επόμενα χρόνια θα είναι διαφορετική. Ένα δάσος, έτσι όπως το είχαμε επηρεαστικό της Πάτρας, θέλει μια 20 τουλάχιστον για να θυμίζει κάπως αυτό που είχαμε. Έτσι. Σωστό. Απ' την άλλη μεριά, αυτό στους κατοίκους της υπόλοιπης πόλης θα δημιουργήσει ένα επιμέρους θερμικό στρες, για παράδειγμα, γιατί είναι άλλο να έχεις μια πόλη που περιβάλλεται από ένα δάσος και άλλο μια πόλη η οποία περιβάλλεται από μια μαύρη έρημο. Σωστό. Ωραία. Όλο αυτό όμως πρέπει να το δούμε, και εκεί μπαίνει η ανάγκη της μελέτης και της προσοχής, με το γεγονός ότι τα επόμενα 20-25 χρόνια περιμένουμε περαιτέρω κλιματική αλλαγή, αν θέλετε περαιτέρω ενίσχυση κλιματικής κρίσης, η οποία ξέρουμε ότι στις αστικές περιοχές είναι πιο έντονη. Γιατί δεν έχουμε πράσινο, δεν έχουμε πολλά νερά και δεν έχω και μια ρημοτομία η οποία δεν βοηθάει. Ναι. Η Πάτρα βέβαια είναι μια πόλη που ακουμπάει στη θάλασσα. Θα μου πεις ένα πολύ μεγάλο λιμάνι. Εκεί η ανθρωπογενής δραστηριότητα είναι πολλαπλασιασμένη. Δεν είναι προσόν, μάλλον ως ελάττωμα. Είναι μια πόλη η οποία έχει σοβαρά πλεονεκτήματα, έχει αέρα, έχει αρκετές βροχές για να μπορέσει να επανέλθει το σύστημα και ούτω καθεξής. Έχει μεγάλο βουνό δίπλα και απ' την άλλη θάλασσα, δηλαδή το λες παράδεισο. Αυτό λοιπόν το πράγμα θα πρέπει να διαχειριστούμε σωστά, ώστε να είναι οι επιπτώσεις όσο δυνατόν λιγότερες και να μπορέσει υπό τις συνθήκες οι οποίες, ξέρετε, δεν θα είναι οι καλύτερες, να επανέλθει στον καλύτερο δυνατό βαθμό. Εγώ δεν θέλω να κρούσω απλά ένα κόδωνα κινδύνου. Θέλω να πω ότι είναι μια ευκαιρία η Πάτρα να γίνει παράδειγμα, ναι, για το πώς θα πρέπει να διαχειριστούμε τέτοιου είδους καταστροφές, ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε το μέλλον μας σαφώς πιο ασφαλέστερο όσον αφορά τις υποδομές και όσον αφορά τον τρόπο στον οποίο ζούμε. Γιατί έχουμε το κλίμα το οποίο αλλάζει και δεν μπορούμε να κάνουμε και πολλά, αλλά οι επιπτώσεις του κλίματος είναι κάτι το οποίο μπορούμε να κάνουμε από το σπίτι μας, στη γειτονιά μας και στην πόλη μας. Πώς θα το αντιμετωπίσουμε, να προσαρμοστούμε στο να έχουμε τις μικρότερες δυνατές βλάβες? Αυτό καταλαβαίνω ότι είναι το ζήτημα. Ακριβώς. Υπάρχουν μελέτες πάνω σε αυτά τα ζητήματα? Γιατί διάβαζα, ας πούμε, για τη ρύπανση, αυτό που μας είπατε στην αρχή, στον αέρα. Εδώ τι κάνουμε, ας πούμε? Πώς περιμένουμε να φυσήξει? Ποια είναι η απάντηση?
Κοιτάξτε, η ρύπανση θα πρέπει να δούμε πώς θα συμπεριφερθεί καταρχήν το σύστημα. Γι' αυτό χρειαζόμαστε τις μετρήσεις, να δούμε πώς θα συμπεριφερθεί όλος αυτός ο όγκος που κάηκε, να κάνουμε τις προσομοιώσεις για να δούμε πότε και πού περιμένουμε τα προβλήματα και μετά να προσπαθήσουμε κάπως να το αντιμετωπίσουμε κάνοντας λίγο πιο καθαρή την ίδια την πόλη. Είτε με μέτρα που μπορεί να έχουν σχέση με το ξύρκωμα, για παράδειγμα, των δρόμων και όχι το σκούπισμα που σηκώνει αέρα. Υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια θέματα πρακτικά που μπορούμε να δούμε. Είτε όσον αφορά το να γίνουν πιο πράσινες οι μετακινήσεις, είναι μια σειρά από πράγματα. Θα μπορούσαμε να συζητάμε για πάρα πολλά. Να σας πω χαρακτηριστικά πάντως ότι όλα αυτά αποτελούν και αντικείμενο και της σύγχρονης έρευνας. Για παράδειγμα, εμείς συμμετέχουμε σε ένα πρόγραμμα με τους πολιτικούς μηχανικούς εδώ στην Πάτρα, που υπάρχουν 3 πόλεις στον κόσμο. Μάλιστα είναι και εμβληματικό πρόγραμμα για την Ευρωπαϊκή Ένωση αυτό, γιατί είναι ένα από τα πρώτα προγράμματα που συμμετέχει και η Νέα Ζηλανδία. Πώς λέγεται αυτό το πρόγραμμα? Λέγεται Minority. Μάλιστα. Και είναι το Δουβλίνο, η Πάτρα και η Νέα Ζηλανδία που έχουμε διαλέξει τις φυσικές καταστροφές, οι οποίες Minority, όπως λέμε, μειονότητα. Ακριβώς. Ναι, γιατί έχει σχέση με την τροτότητα που μπορούν να έχουν τα συστήματα και οι πόλεις μας απέναντι στις φυσικές καταστροφές. Δηλαδή έχεις μια πυρκαγιά όπως ήταν αυτή που είχαμε στην Πάτρα. Ναι. Μας ενδιαφέρει το φυσικό κεφάλαιο, μας ενδιαφέρουν οι επιπτώσεις, αλλά μας ενδιαφέρει όταν συμβαίνει, και γι' αυτό είναι διεπιστημονικό, να προστατεύσουμε τις κρίσιμες υποδομές. Πρέπει να προστατεύσουμε τα νοσοκομεία, πρέπει να προστατεύσουμε το χιτά της Πάτρας, πρέπει να προστατεύσουμε κρίσιμους δρόμους. Και το ηλεκτρικό δίκτυο, το δίκτυο του νερού. Και αν καταστραφούν, να έχουμε σενάρια που να ξέρουμε σε πόσο χρόνο θα επανέλθουν. Άρα στην ουσία φτιάχνετε κάποια πρωτόκολλα με συγκεκριμένες προληπτικές αλλά και διορθωτικές αντιδράσεις, αν το κατανοώ σωστά. Αυτό το οποίο προσπαθούμε να φτιάξουμε είναι στην πραγματικότητα ένα ψηφιακό δίδυμο της πόλης, έτσι το λέμε. Μάλιστα. Όπου να μπορούμε να προσομοιώσουμε τις διαδικασίες εκτός από τον αέρα, την θερμοκρασία, ξέρετε, το νερό, να προσομοιώσουμε και τις διαδικασίες της πόλης για να μπορούμε να κάνουμε τη διαχείριση. Και αυτό θέλει πολλές μετρήσεις και θέλει και πάρα πολύ υπολογιστική ισχύ, αν θέλετε, για να φτιάξουμε τα μοντέλα, για να μπορούμε να κάνουμε τα σενάρια. Χωρίς όλα αυτά δεν μπορούμε να κάνουμε διαχείριση. Μάλιστα. Χρησιμοποιείτε τεχνητή νοημοσύνη σε αυτά τα μοντέλα? Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Μάλιστα. Αλλά να σας πω ότι σε σχέση και με τις άλλες 2 πόλεις που σας είπα, είναι το Δουβλίνο και το Wellington στη Νέα Ζηλανδία, προσπαθούμε να μαζέψουμε καλές πρακτικές, γιατί οι υπόλοιποι είναι πολύ πιο μπροστά σε κάποια θέματα, και εμείς πρέπει να κάνουμε κάποια άλματα μπροστά. Επίσης κάτι άλλο σημαντικό που είδα και στο Δουβλίνο που ήμασταν και είδαμε μια αντίστοιχη περιοχή, είναι ότι μας περιμένανε όλοι για να μας, σαν κοινότητα, δηλαδή είναι σημαντικό αυτό το community που λένε στην Αγγλία, έτσι, να μας ενημερώσουν, να μας υποστούν, να μας πούνε τα επιμέρους προβλήματα, και αν βλέπουμε ακόμα και καθολικούς και προτεστάντες να κάθονται δίπλα-δίπλα και να συζητάμε για την περιοχή τους. Ενωμένοι απέναντι στην καταστροφή και στην κλιματική κρίση και αλλαγή. Όλο αυτό ή και κάποιες πρώτες, πώς να το πω τώρα, προτάσεις ιεραρχημένες πηγαίνουν προς την πολιτική ηγεσία, πρωτίστως στις δημοτικές και περιφερειακές αρχές? Υπάρχει μια συνεργασία σε αυτό το επίπεδο? Αυτή τη στιγμή νομίζω στο επίπεδο που προσπαθούμε να καταγράψουμε το τι γίνεται, να δουν οι αρχές τα μέτρα που μπορούν να πάρουν άμεσα, και μετά νομίζω θα φτάσουμε στο κομμάτι των προτάσεων. Ο προγραμματισμός πρέπει να είναι σε διάφορες χρονικές και χωρικές κλίμακες. Δηλαδή πρέπει να δούμε από τις επόμενες λίγες μέρες που μπορεί να έχουμε, για παράδειγμα, να έχουμε μια πρόγνωση για πολύ βροχή και πρέπει να πάρθουν μέτρα. Η επόμενη σεζόν, ο χειμώνας που θα έρθει το επόμενο καλοκαίρι, και φυσικά τα επόμενα χρόνια. Είναι αρκετά πολύπλοκα τα πράγματα. Σε άμεσο επίπεδο τι πιστεύετε ότι θα πρέπει να γίνει? Για να δούμε και εμείς, να δουν και οι πολίτες, εάν κινούνται οι αρχές σε αυτή την κατεύθυνση. Σε αυτή τη φάση είμαστε στη φάση της καταγραφής και της διαπίστωσης του τι συμβαίνει.
φαντάζομαι ότι μέτρα που θα έχουν σχέση με το καθάρισμα των ρεμάτων, για παράδειγμα, με τον έλεγχο της ποιότητας του νερού ή των τροφών, με την ποιότητα του αέρα και το τι ακριβώς εκλείεται, είναι πράγματα τα οποία συζητούνται πάρα πολύ εδώ στην τοπική κοινωνία. Και υπάρχουν κινήσεις και από το Δήμο, από ό,τι ξέρω, και από την περιφέρεια και από τους πολίτες μόνοι τους. Να φανταστείτε, εμείς έχουμε ένα δίκτυο σταθμών που κατά βάση βασίζεται σε εθελοντική προσφορά των ανθρώπων να τους φιλοξενήσουν. Και μπορέσαμε να το εμπλουτίσουμε αυτές τις μέρες με νέους σταθμούς που κοιτάνε και προς την περιοχή της φωτιάς, γιατί πάντα εμείς κοιτούσαμε προς την πόλη, πάντα εκεί ήταν το πρόβλημα, που αμέσως είχαν όλη την καλή διάθεση να μας υποδεχθούν και να γίνουν συνδιαχειριστές αυτής της κατάστασης. Άρα και κοινωνεί και μέρος, άλλωστε εμάς όλους αφορά, δεν είναι δηλαδή κάτι... Αυτό είναι κάτι που πρέπει νομίζω να καταλάβουμε, δηλαδή να περάσουμε λίγο το κομμάτι του επίκαιρου, όπως είναι τώρα αυτό που ζούμε, να καταλάβουμε όλοι ότι υπάρχει πρόβλημα. Από τους αρνητές της κλιματικής αλλαγής, όπως θέλω να λέω, όπως τους ακρεφνούς οικολόγους, ότι εδώ έχουμε ένα πρόβλημα. Ανεξάρτητα τι πιστεύει ο καθένας, να το εξολογήσουμε με βάση τα άλλα προβλήματα που έχουμε στη ζωή μας, και αν το κατατάξουμε ψηλά, νομίζω ότι θα πάρθουν τα μέτρα και όλοι θα είμαστε πιο ευαισθητοποιημένοι και πιο ενεργοί σε αυτά. Είναι πόλεμος, και είναι και πόλεμος που είναι εδώ. Δεν είναι περιμένουμε μήπως έρθει να εξοπλιστούμε. Απλώς κάπου διάβαζα και μου άρεσε πολύ, αν το θυμάμαι καλά και δεν το σκοτώνω, ότι κάποια στιγμή είπε ο Αβραάμ Λίνκολν ότι για να κόψω ένα δέντρο που χρειάζομαι 6 ώρες, τις 4 πρώτες θα ακονίζω το τσεκούρι μου. Ότι για να κάνουμε τέτοιες παρεμβάσεις πρέπει να δουλέψουμε πολύ από πριν, μεθοδολογικά, να κάνουμε εκτιμήσεις και να μην κάνουμε φουριόζικα. Φυσικά κάποια άμεσα αν χρειάζονται, κάτι που μετά από 1 χρόνο ή 2 θα μας είναι άχρηστο. Θέλει δηλαδή μια πολύ καλή προεργασία. Αλλά αυτό χρειάζεται μια, πώς να το πω τώρα, γενικότερη συνένεση και ένα προγραμματισμό για τον οποίο, μπορεί να αδικώ και τη χώρα, δεν φημιζόμαστε. Δεν ξέρω εσείς τι εικόνα έχετε, κύριε Καζαντζίδη. Τι να σας πω. Η αλήθεια είναι ότι τα πράγματα γίνονται, αλλά γίνονται, κατά τη γνώμη μου, έτσι βλέπω εγώ από μέσα από τη σκοπιά μου, αρκετά αργά. Αλλά ότι γίνονται πράγματα, οφείλω να πω ότι γίνονται. Είμαστε να πω κάτι που είναι λίγο σκληρό, ότι είμαστε μια γενιά απέδευτων μεσηλικών, που δεν καταλαβαίνουμε και πολλά πράγματα. Έχω λίγο περισσότερη εμπιστοσύνη, επειδή τις βλέπω και στις νεότερες γενιές, ότι τα πράγματα θα γίνουν καλύτερα. Εσείς δηλαδή στο πανεπιστήμιο οι φοιτητές σας δείχνουν να έχουν καλύτερη προσαρμογή σε αυτό, στην προεργασία, στην συστηματική δουλειά και τα σχετικά? Κατ' εμέ, σαφώς. Ανεξάρτητα από τι λέμε πάντα οι νέοι και όλο αυτό, για μένα ίσα-ίσα είναι, θεωρώ ότι υπάρχουν πολλά λαμπρά μυαλά, τα οποία πρέπει εμείς να τα αφήσουμε να τους δώσουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να προχωρήσουμε. Και να μην τα διώξουμε και από τον τόπο, γιατί αυτό είναι άλλο ένα πολύ μεγάλο ζήτημα. Εγώ πάντα κοιτάω και είμαι λίγο ερωτικός και θέλω κάποια πράγματα να τα βλέπω σαν δικά μας λάθη και σαν δικό μας τρόπο για να γίνουμε καλύτεροι. Καμία αντίρρηση, γιατί εσείς έχετε την επαφή. Εσείς δουλεύετε με τους νεότερους ανθρώπους. Δηλαδή ο καθένας από μακριά, εγώ μπορώ να πω ό,τι θέλουμε, αλλά όταν μας λέτε ότι υπάρχουν αυτές οι δυνάμεις, αυτό είναι και καλή είδηση. Είναι και αισιόδοξο. Και μακάρι να είναι και 10 φορές καλύτεροι από εμάς. Και να σου πω ότι η μεγαλύτερη έκπληξη είναι στους ακόμα νεότερους, μικρούς πολίτες, οι οποίοι, επειδή λαμβάνουν μια πολύ καλή εκπαίδευση περιβαλλοντική στην πρωτοβάθμια και στη δευτεροβάθμια, δεν ήταν σαν αυτά που την εκπαίδευση που λάβουμε εμείς, τη μηδαμινή περιβαλλοντική εκπαίδευση, είναι πολύ πιο ενεργοί. Κατά τη γνώμη μου, βλέπω ότι οι ηλικίες οι οποίες ενδιαφέρονται πιο πολύ για το περιβάλλον και το θεωρώ σημαντικό πρόβλημα είναι κατά βάση το δημοτικό παρά ηλικίες σαν τις δικές μας. Μας είπατε πολύ καλά νέα, χαλάτε την πιάτσα, πρέπει να σας διώξω εδώ. Η αλήθεια είναι ότι έρθετε το δελτίο ειδήσεων, έτσι. Απλώς είμαστε άμαθοι να ακούμε πολλά καλά πράγματα και αισιόδοξα για το μέλλον, και μέχρι να τα διαχειριστούμε θέλουμε χρόνο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την ενημέρωση και την αφύπνιση. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.